το τι θα περιλαμβάνει και τι προβλέπεται ο σχεδιασμός της κυβέρνησης, έχουμε ετοιμάσει και μια σχετική κάρτα. Πριν δούμε τις κάρτες, να πάρουμε ένα σχόλιο από τον κύριο Πετρόπουλο, να μας πείτε καταρχάς σε ποιες περιπτώσεις επιτρέπεται από τον νόμο η απόλυση στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Στον ευρύτερο δημόσιο τομέα υπάρχουν διατάξεις των κανονισμών εργασίας σε κάθε επιχείρηση. Αυτές οι διατάξεις είναι που ισχύουν. Κυρίως η αναφορά γίνεται και έγινε από τους εκπροσώπους της κυβέρνησης, από τον κύριο Λαγκούση, και έκανε και μια και ο Πρωθυπουργός, για τον στενό δημόσιο τομέα, τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου και τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Για τις περιπτώσεις των εργαζόμενων σε αυτούς τους φορείς, υπάρχουν οι διατάξεις του Πρωτοκόλλου Διατάγματος 406 του 1988 που προβλέπουν συγκεκριμένες προϋποθέσεις και όρους για τη λύση της σύμβασης εργασίας όσων απασχολούνται με σύμβαση ορίστου χρόνου στο δημόσιο και καλύπτουν οργανικές θέσεις. Είναι συγκεκριμένες κατηγορίες ανθρώπων. Οι προϋποθέσεις για την καταγγελία είναι να συντρέχει σπουδαίος λόγος. Και ο σπουδαίος λόγος συγκροτείται στην περίπτωση επαγγελμένων πειθαρχικών αδικημάτων, στα οποία συμπεριλαμβάνεται η αμελής και ατελής εκπλήρωση των υποχρεώσεων του εργαζόμενου. Πώς διαπιστώνεται αυτό όμως, κύριε Πετρόπουλε, από την εμπειρία σας, πώς συνάγεται αυτό το συμπέρασμα? Όταν υπάρχει μια τέτοια πράξη, καταγγέλει ο πολίτης ή αντιλαμβάνεται ο προϊστάμενος ή οποιοδήποτε είναι υπεύθυνο στην αυτό εννοώ. Πρέπει να υπάρξει καταγγελία και από πολίτη ή αρκεί η αξιολόγηση του προϊστάμενου? Από την αξιολόγηση προκύπτει. Από την αξιολόγηση προκύπτει. Υπάρχει μια διαδικασία διαπίστωσης του πραγματικού γεγονότος, διότι κανείς δεν μπορεί να σύρεται σε μια πειθαρχική διαδικασία χωρίς να έχει συμβεί κάτι. Απολογείται και μπορεί να υπάρξει η συνέπεια της απόλυσης με τις υπάρχουσες διατάξεις. Αν ήθελε κανείς να προσθέσει ένα άλλο όργανο, όπως είναι το ΑΣΕΠ, το οποίο πράγματι θα μείνουν άνεργοι στο ΑΣΕΠ, αν πλέον 1 στους 5 που αποχωρούν θα προσλαμβάνεται ένας σε κάθε 5 που αποχωρούν, δεν θα έχουν και δουλειά. Θα μετατραπεί σε ανώτατο συμβούλιο, θα μετατραπεί σε ανώτατο συμβούλιο επιλογής απολυωμένων, από ό,τι φαίνεται πια, και θα μπορούσε πράγματι κανείς να συζητήσει την δυνατότητα αυτό το ανεξάρτητο όργανο που έχει καταρτισμένους νομικούς και το Συμβούλιο είναι αρεοπαγίτες και ο πρόεδρος και οι αντιπρόεδροι. Να πάμε λίγο όμως στην ουσία που έχει να κάνει το εξής. Όσοι υπηρετούν σήμερα σε υπηρεσίες που θα συγχωνευτούν, γιατί υπάρχει ένα πρόγραμμα συγχώνευσης, το επεξεργάζεται η κυβέρνηση, έχει ανακοινώσει ήδη φορείς οι οποίοι συγχωνεύονται και οι οποίοι θα κλείσουν. Άλλοι θα κλείσουν μάλιστα και δεν απλά θα συγχωνευτούν. Αναφέρομαι, ξέρω, για παράδειγμα, στο έργο πολιτών, ένας φορέας ο οποίος θα κλείσει, σε άλλους φορείς που θα κλείσουν και σε άλλους που θα συγχωνευτούν. Εκεί τι προβλέπετε εκεί με βάση το ισχύον νομικό καθεστώς? Δηλαδή οι υπάλληλοι αυτοί μπορούν να μεταταχθούν έτσι από τη μία υπηρεσία στην άλλη, από τον ευρύτερο δημόσιο τομέα στο στενό δημόσιο τομέα? Γιατί μιλάμε για το στενό δημόσιο τομέα που η σχέση εκεί είναι μονίμων. Δηλαδή μιλάμε, οι υπάλληλοι είναι μόνιμοι υπάλληλοι, δεν λέγονται αορίστου χρόνου. Τι προβλέπει σε αυτή την περίπτωση? Πράγματι πρέπει να μας ενδιαφέρει η ορθότητα της επιλογής και ο καθένας να πηγαίνει εκεί που πρέπει. Τι προβλέπετε όμως για την νομοθεσία? Υπάρχει αυτό που. Κοιτάξτε, δεν είναι τα πράγματα ανελαστικά στην νομοθεσία. Ο γενικός κανόνας της αρχής του κράτους δικαίου και της υποχρέωσης της πολιτείας πάντα να υποστηρίζει την αρχή της προστασίας της εργασίας είναι μια διακήρυξη της Φιλαδέλφειας το 1944 που η ελληνική πολιτεία από το 1947 με τον νόμο 439 ενέταξε ως κανόνα βασικό να προστατεύεται η εργασία η οποία δεν είναι εμπόρευμα. Έτσι λέει η διακήρυξη. Στην πράξη πράγματι πρέπει να επιλέγεται εκείνος ο τρόπος που η εργασία τείνει να προστατεύεται. Εγώ δεν λέω να υπάρχει απόλυτη ακαμψία και δεν υπάρχει απόλυτη ακαμψία. Να προστατεύεται. Γιατί υπάρχει μια υποχρέωση συνταγματική επίσης να μεριμνά για την εργασία και ο εργοδότης κράτος θα πρέπει να δίνει το παράδειγμα της φροντίδας και της μέριμνας να εξαντλεί τις δυνατότητες απασχόλησης. Όταν αυτές εξαντλούνται και δεν υπάρχει λύση, κύριε Πετρόπουλε, ελάτε να δούμε μαζί, Σπύρο, τη διαδικασία της αξιολόγησης, πώς ακριβώς θα γίνεται, ώστε να μπορούμε να τη σχολιάσουμε για την αποτελεσματικότητα και την αντικειμενικότητα που θα έχει. Να δούμε λοιπόν τι σχεδιάζει για τις μετατάξεις των συμβασιούχων αορίστου χρόνου. Είναι η πρώτη κάρτα που έχουμε ετοιμάσει και η οποία ουσιαστικά αναφέρει πώς θα γίνει η διαδικασία αξιολόγησης μέσω ΑΣΕΠ. Τα κριτήρια ουσιαστικά είναι αυτά που βλέπουν και οι φίλοι μας στους δέκτες τους. Θα τα αποτελούν ο υπηρεσιακός φάκελος, το πειθαρχικό μητρό,
ο κλάδος εργασίας του κάθε εργαζόμενου που θα κρίνεται, τα χρόνια υπηρεσίας που έχει, η οικογενειακή κατάσταση, το εκπαιδευτικό επίπεδο και βεβαίως ακόμα επιπλέον στοιχεία τα οποία θα προκύπτουν. Το ΑΣΕΠ θα εξετάζει την αντιστοίχηση τυπικών και ουσιαστικών προσόντων υποψηφίου και των απαιτήσεων της νέας θέσης εργασίας εκεί που ουσιαστικά θα πρέπει να τοποθετηθεί. Εδώ, σε αυτή τη διαδικασία, που είναι το πρώτο κοσκίνισμα αυτών των 45.000 περίπου υπαλλήλων, όσοι κρυθούν ανεπαρκείς, με βάση πάντα τις δηλώσεις του Υπουργού Εσωτερικών του κ. Ραγκούση, δεν θα είναι στη δουλειά του, θα απολύονται. Τώρα, όσοι μείνουν τώρα στη διαδικασία αυτή και περάσουν στο επόμενο στάδιο, δηλαδή μείνουν, Μαρία, και συνεχίσουν να εργάζονται, αυτοί θα σε μια διαδικασία, σε μια δοκιμαστική περίοδο από 2 έως 3 έτη. Πρέπει να σου πω ότι μέχρι στιγμής το ρεπορτάζ δεν έχει κλειδώσει αν θα είναι 2 ή 3 έτη, διότι ακριβώς θα πρέπει πάντως να περάσουν εκ νέου από αξιολόγηση. Αυτό είναι. Αυτό θα είναι μια δοκιμαστική περίοδο. Σε αυτή την περίοδο των 2 έως 3 ετών δηλαδή. θα περνούν από αξιολόγηση και από τους προϊσταμένους τους. Θα παραμένουν ως δόκιμοι, έτσι τουλάχιστον θα αποκαλούνται δόκιμοι υπάλληλοι. Στο διάστημα αυτό θα αξιολογούνται, όπως λέμε, από τους προϊσταμένους τους. Η αξιολόγηση θα αφορά την αποδοτικότητά τους, την προσωπική τους συμπεριφορά και τη σχέση τους με τους υπόλοιπους συναδέλφους τους. Και αν η αξιολόγηση είναι αρνητική και σε αυτή την περίπτωση, το προσκύνισμα θα είναι. Κύριε Πετρόπουλε, μπορεί να υπάρχει αντικειμενικό στοιχείο σε όλα αυτά? Θεωρώ ότι μπορεί να υπάρξει αντικειμενικότητα εάν το ΑΣΕΠ δεν περιοριστεί στην υποχρέωση να απολυθούν σόν και καλά όσοι θα αποτελούν το 1 τρίτο των απασχολουμένων, γιατί κάτι τέτοιο λέει το ρεπορτάζ, διότι αν είναι αλήθεια αυτό, δουλειά του ΑΣΕΠ θα είναι να απολύσει το 1 τρίτο. Δεν θα είναι να επιλέξει τους καλύτερους. Αυτό λέω και στο γιο μου που δίνει εξετάσεις. Θα περάσουν τόσοι, του λέω. Ας είναι όλοι καλοί. Επομένως το κριτήριο εδώ μάλλον είναι. Αν έχει προκαθοριστεί, λέει από πριν ο αριθμός των πόσο θα φύγουν. Ναι. Επομένως και καλός να είσαι, αν δεν χωράσει το νούμερο, θα φύγεις. Αυτό πρέπει να ξεκαθαριστεί. Υπάρχει ένα στοιχείο του ρεπορτάζ που καλό είναι να υποθεί. Πρώτον, ότι το ΑΣΕΠ δεν διαθέτει κάποιο μηχανισμό αξιολόγηση αυτή τη στιγμή. Άρα πώς θα συγκροτηθεί, λες? Αυτό μπορεί να συγκροτηθεί είτε με δύο τρόπους. Είτε να δημιουργήσει το ΑΣΕΠ με ένα μηχανισμό αξιολόγησης, είτε να αγοράσει από την ιδιωτική, από την αγορά, από την ελεύθερη αγορά, αντίστοιχα συστήματα ψυχομετρικά τεστ για να κάνει τις ανάλογες αξιολογήσεις των υπαλλήλων. Είναι γεγονός. Καταρχάς, να μας πείτε, κύριε Πετρόπουλε, αν υπάρχει και περίπτωση να προσβάλλει κάποιος την απόφαση αυτή στο μέλλον. Δηλαδή, αν ανοίγει πλέον νέος δικαστικός κικαιώνας. Ναι, υπάρχει θέμα ως προς την αρχή της δικαιολογημένης εμπιστοσύνης, που ο καθένας αισθάνεται ότι θα προσφύγει. Όταν μάλιστα έχει να κάνει με το αντισυμβαλόμενο δημόσιο, πρέπει να πιστεύεις ότι το κράτος, όταν συνευλήθη μαζί σου κάτω από συγκεκριμένους κανόνες, εννοούσε ότι αυτούς τους όρους θα τους τηρήσει. Επομένως, η μη τήρηση αυτών των δεσμεύσεων από την μία πλευρά δημιουργεί λόγους ακυρότητας στην αντισυμβατική του συμπεριφορά, όταν ξαφνικά και χωρίς τα κριτήρια που συμφωνήθηκαν, αλλά με άλλα κριτήρια, θέτει υπό νέους όρους, δηλαδή καταγγέλει τους παλιούς όρους της σύμβασης που έχει συναυθεί, όταν άρχισε κάποιος να εργάζεται κάτω από συγκεκριμένες προδιαγραφές βάσει των οποίων επελέγχθη. Και μάλιστα πάρα πολλοί αυτοί έχουν επιλεγεί. Έχουν επιλεγεί ήδη ως ικανοί. Έχουν κριθεί πάλι ως ικανοί και ξαφνικά θεωρούνται όχι ικανοί, παρόλο που υπάρχει, όπως προείπα, όλο το πλαίσιο το θεσμικό της αξιολόγησης. Αν δεν λειτουργεί καλά είναι ένα θέμα, όμως υπάρχουν αυτοί οι κανόνες, και αν παρόλο που υπάρχουν δεν λειτουργεί καλά το σύστημα, το ίδιο πράγμα μπορεί να συμβεί και με το ΑΣΕΠ. Να μην λειτουργεί καλά το σύστημα, το οποίο σωστά ο κ. Φρεντεμίδης είπε ότι έχει θεσμικό κενό, πρέπει να υπάρξει νομοθετική ρύθμιση. Δεν έχει το ΑΣΕΠ αυτή τη στιγμή την αρμοδιότητα, μα δεν έχει τέτοιες αρμοδιότητες αυτή τη στιγμή και προφανώς θα προετοιμάζεται και κάτι τέτοιο. Θα πρέπει όμως να προσέξουν πάρα πολύ όσοι παρέμβουν στο πεδίο αυτό της θεσμικής διαμόρφωσης των όρων, που θα πλήξει και που θα αναζέλει σε άλλα πράγματα. Αυτή τη στιγμή το ΑΣΕΠ πραγματικά δεν έχει αντικείμενο εργασίας, να μπορούσε κάποιος να ίσως βρει αυτό. Ναι, γιατί ακριβώς δεν υπάρχουν προσλήψεις στο βαθμό που είχαν στο παρελθόν. Και βεβαίως υπάρχει και ένα ακόμα ερώτημα. Αν μέχρι σήμερα γνωρίζαμε ότι κάνει 7 μήνες έως 2 χρόνια να βγάλει αποτελέσματα, για τις μετατάξεις πόσο καιρό θα κάνει. Τι θα γίνει με τις. Ναι. Έχεις δίκιο πάντως ότι πρέπει να στελεχωθεί διαφορετικά για το ζήτημα. Πρέπει να σταθούμε σε αυτό. Υπάρχει ένα μεγάλο άγχος που καλλιεργείται αυτή τη στιγμή σε χιλιάδες εργαζόμενους, σε ΔΕΚΟ, σε νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, σε τράπεζες, σε πολύ άγχος. Μεγάλο άγχος, και πρέπει βεβαίως να ξεκαθαρίσει. Και θα προσθέτονται ακόμα ό,τι φρέσκο έγινε την περσινή χρονιά και γίνεται και τώρα με τα τάξη των ΟΣΕ, ΙΣΑΠ,
Το αντιμετωπίζουμε, λέτε, κάπως στην θα αρχή. ξαναπεράσουν από ό,τι φαίνεται κάτω από ακόμη νέο και κόσκινο. Γιατί όχι. Λοιπόν, θα δούμε, κύριε Πετρόπουλο, γιατί είναι άλλο θέμα συζήτησης. Υπάρχουν κάποιοι στον ΟΣΕ που αλλά... από μηχανοδηγία έχουν μπει κλητήρες. Λοιπόν, θα το δούμε σε επόμενη εκπομπή αυτό, αν θα ισχύσει.